Και μόλις έφτασα ίσως και στο καλύτερο μέρος στην Ταϊλάνδη, το Koh Phangan. Όποιος έχει έρθει εδώ δεν ξέρω, μέχρι τώρα είμαι εδώ 5 λεπτά 10. Είναι λίγο πιο ακριβό όπως φαίνεται από τα άλλα μέρη. Πιο ακριβό. Νορμάλ τιμές νησιού, πιο πολύ τύφη. Δηλαδή είναι λίγο πιο... Αυτό εντάξει επειδή είναι νησί. Αλλά έχει πάρα πολύ φθηνά ξενοδοχεία και hostel σε αυτό το θέμα. Τώρα το φαγητό ίσως να είναι λίγο πιο ακριβό. Θα σας δείξω τώρα ένα από τα πιο ωραία μέρη, γιατί θα κάτσουμε αρκετά στο Koh Phangan. Είναι όλοι backpackers εδώ, όλοι. Θα το δούμε λίγο καλύτερα το μέρος. Είναι χωριό, νησί, πολύ μικρό, ωραίες θάλασσες. Τώρα πρέπει να πάμε να βρούμε όμως το κανένα δωμάτιο.